Τα τελευταία χρόνια, ορισμένα γεγονότα με επίκεντρο την Αγία Σοφιά και με αποκορύφωμα την απροσδόκητη εμφάνιση ένα καλοκαίρι πριν από λίγα χρόνια του Αγγέλου στον Τρούλο έχουν δημιουργήσει στους Τούρκους ένα κλίμα καχυποψίας και φόβου για κάποια άγνωστα μελούμενα. Παράλληλα, επανήλθαν στην επιφάνεια όλοι εκείνοι οι θρύλοι που κατά καιρούς είχαν συγκλονίσει και είχαν προκαλέσει στους μουσουλμάνους μία χαρακτηριστική φοβία και την εκ νέου ανάδυση της ορθόδοξης χριστιανικής ταυτότητας του ναού και τις κοσμογενικές συνέπειες αυτού του συγκλονιστικού γεγονότος, παρά το ότι λειτουργούσε μέχρι το 1934 σαν μουσουλμανικό τέμενος. Πριν από λίγο καιρό, η μεγάλη τουρκική εφημερίδα Σαμπάχ παρουσίασε ένα πραγματικά καταπληκτικό αφιέρωμα για τα μυστήρια της Αγίας Σοφιάς, όπου αποτυπώνεται με γλαφυρό τρόπο αυτό το κλίμα φοβίας που έχει καταβάλει τελευταία τους Τούρκους για τα όσα υπάρχουν κρυμμένα μέσα στον ιερό ναό και τα όσα προμηνύονται να συμβούν τα επόμενα χρόνια. Το πρώτο σημαντικό στοιχείο από αυτό το αφιέρωμα είναι μια αδιόρατη φοβία που διακρίνεται από τους Τούρκους στους κρυμμένους σταυρούς, συμβολικούς αλλά και μη, οι οποίοι υπάρχουν στο ιστορικό του ναού, αλλά και στην κάτωψη, όπως αυτή μπορεί κάποιος να τη διακρίνει από ψηλά. Έτσι, μεγάλο δέος παρατηρείται για το λεγόμενο, όπως το αναφέρουν χαρακτηριστικά οι Τούρκοι, σταυρό του Αποστόλου Αγίου Ανδρέα, ο οποίος, όπως είναι γνωστό, είναι ο ιδρυτής της Εκκλησίας της Κωνσταντινούπολης. Σύμφωνα λοιπόν με την τουρκική εφημερίδα Σαμπάχ, στην οροφή του ναού υπάρχει ο σταυρός του Αγίου Ανδρέα σε διαγώνια μορφή. Ένα σημαντικό σύμβολο που όχι μόνο δεν χάθηκε στους αιώνες της Οθωμανικής κατοχής, αλλά δεσπόζει με όλη τη συμβολική σημασία του. Παράλληλα και ο σταυρός του Ιουστινιανού, ο οποίος τρομάζει εξίσου τους Τούρκους, καθώς οι θρύλοι αναφέρουν για ένα πανάρχιο κοιμήλιο που βρίσκεται άγνωστο που μέσα στην Αγία Σοφιά και μάλιστα προέρχεται από την Αίγυπτο και έχει τρομακτική δύναμη. Γενικότερα η κατασκευή του μεγάλου αυτού ορθοδόξου αρχιτεκτονικού αριστεργήματος, σύμφωνα με τις ίδιες τουρκικές πηγές, βασίστηκε στο χριστιανικό σύμβολο του Σταυρού και το γεγονός αυτό εμπνέει το δέος, αλλά και μια αδιόρατη φοβία για τη μελλοντική επάνωδο της Αγίας Σοφιάς στο φυσικό της κάτοχο, δηλαδή την ελληνοορθόδοξη λατρεία. Αλλά εκτός από τους σταυρούς, οι Τούρκοι αναφέρουν και άλλα ανησυχητικά μυστήρια που υπάρχουν στο ιστορικό του ναού. Όπως αναφέρει η ιστορία, είναι γνωστό ότι μετά τη μετατροπή του ναού σε μουσουλμανικό τέμενος, κτίστηκε το γνωστό Μιχράμπ, το μουσουλμανικό σημείο της προσευχής, που εμφανίστηκε στην ανατολική πλευρά του ναού προς την κατεύθυνση της Μέκκας. Αλλά το ενδιαφέρον είναι ότι σύμφωνα με τουρκικές ιστορίες, μπροστά στο Μιχράμπ βρίσκεται θαμμένο ένα φέρετρο κατασκευασμένο από επίχρυσο μπρούτζο. Στο φέρετρο αυτό κοίταται η σωρός της Βασίλισσας Σοφίας. Προφανώς γίνεται ταύτιση με την Αγία Σοφία. Αυτή η Βασίλισσα Σοφία και το φέρετρό της συνδέεται σύμφωνα με τους τουρκικούς θρύλους με μια εντολή που έχει περάσει διαμέσου των αιώνων μέχρι σήμερα. Η εντολή αυτή αναφέρει ότι δεν πρέπει κανένας να πειράξει αυτό το φέρετρο, ούτε καν να το ακουμπήσει. Αν συμβεί κάτι τέτοιο, τότε σύμφωνα με το θρύλο, θα προκληθεί η έγερση της Βασίλισσας Σοφίας και τότε ένας τρομακτικός θόρυβος θα τραντάξει όλο το οικοδόμημα του ναού, προκαλώντας σεισμικά εσχατολογικά γεγονότα που τρομάζουν πολύ τους Τούρκους. Ο θρύλος της Βασίλισσας Σοφίας έχει και συνέχεια. Σύμφωνα λοιπόν με τις τουρκικές αναφορές, το φέρετρο αυτό προστατεύουν 4 αρχάγγελοι που βρίσκονται πάνω στο θόρο του ναού. Ένας από τους αρχάγγελους αυτούς, όπως αναφέρουν και πιστεύουν οι Τούρκοι, είναι ο αρχάγγελος Μιχαήλ. Σύμφωνα πάντα με τους Τούρκους, ο αρχάγγελος Μιχαήλ προστατεύει τον ναό από τις εχθρικές επιθέσεις. Και οι 4 αυτοί αρχάγγελοι έχουν ταχθεί μετά την πτώση της πόλης να προφυλάσσουν το φέρετρο της Βασίλισσας Σοφίας από τον κίνδυνο πως κάποιος βέβυλος ίσως να το ανοίξει και να υπέλθει δευτέρα παρουσία. Μία άλλη ιστορία που αναφέρουν οι μουσουλμάνοι είναι ο θρύλος του κρυμμένου Πατριάρχη, που μοιάζει και με την ελληνική ιστορία για τον κρυμμένο παπά. Όπως αναφέρει η τουρκική παράδοση στο νότιο μέρος του ναού, υπάρχει ένας στενός διάδρομος που οδηγεί σε μια παμπάλαια, αραχνιασμένη και πολύ μυστήρια πύλη, για την οποία ο θρύλος την αναφέρει σαν την κλειστή πύλη. Σύμφωνα με τις τουρκικές αναφορές, όταν ο Μωάμεθ ο Φατίχ μπήκε στην Κωνσταντινούπολη, ο τελευταίος ελληνοορθόδοξος πατριάρχης μαζί με τους συνοδούς του τελούσε στο σημείο αυτό θεία λειτουργία. Μόλις οι Οθωμανικές ορδές εισέβαλαν στο ναό, ο πατριάρχης και όλη η συνοδεία του εισήλθε μέσα στην πύλη αυτή, η οποία έκλεισε
και από τότε χάθηκαν. Ενώ η πύλη έμεινε ερμητικά κλειστή και κανένας δεν τόλμησε ποτέ να την ανοίξει. Αλλά το εντυπωσιακό είναι πως κάθε χρόνο στην Ανάσταση των Ορθοδόξων Χριστιανών, μπροστά από την πύλη αυτή, όπως αναφέρει χαρακτηριστικά η τουρκική εφημερίδα, εμφανίζονται κόκκινα αυγά. Ο θρύλος συμπληρώνεται από την προφητεία που φοβίζει τους Τούρκους, ότι όταν αυτή η πύλη ανοίξει στο ναό θα ακουστούν ξανά χριστιανές ελληνοορθόδοξες ψαλμοδίες. Γι' αυτό και τρομάζουν και μόνο στην ιδέα του ανοίγματος αυτής της μυστήριας πύλης. Μεγάλο δέος επίσης δημιουργεί στους Τούρκους και τα διάφορα μοσαϊκά που έχουν αναδυθεί με όλη τη μεγαλοπρέπειά τους τις τελευταίες δεκαετίες μέσα στον ιερό ναό της Αγίας Σοφίας της Κωνσταντινούπολης. Παρά του ότι η μουσουλμανική θρησκεία θεωρεί σαν αμάρτημα την απεικόνιση προσώπων που σχετίζονται με τα θρησκευτικά γεγονότα. Και ιδιαίτερο δέος τους προκαλεί το γνωστό μοσαϊκό που απεικονίζει τον Ιησού, έχοντας την Παναγία και τον Ιωάννη τον Βαπτιστή στα δεξιά και αριστερά του. Οι Τούρκοι το έχουν ονομάσει χαρακτηριστικά το μοσαϊκό της Αποκάλυψης, και ο συμβολισμός αυτός ανάγει στην εσχατολογική σημασία του, που είναι έντονη στους μουσουλμάνους Τούρκους. Επίσης, ξεχωριστή αναφορά γίνεται και για τα μοσαϊκά που αναπαρεστάνε γνωστούς Βυζαντινούς αυτοκράτορες, όπως τον Ιωάννη τον Κομνηνό με τον Ιησού Χριστό και τον αυτοκράτορα Κωνσταντίνο τον Μονομάχο με την αυτοκράτορα Ζωή. Όλες αυτές οι απεικονίσεις προκαλούν έντονο δέος, καθώς όλη αυτή η ελληνοορθόδοξη χριστιανική μεγαλοπρέπεια και η εσωτερική δύναμη που αναδύουν αυτά τα ψηφιδωτά έχουν γεννήσει διάφορους θρύλους για τους εσχατολογικούς τους συμβολισμούς.